Ο ωραίος Δαρείος ήταν λεπτός με πράσινα μάτια, γκρίζος, γυαλιστερός, με κόκκινο λουράκι, αμίλητος πίσω από το τζάμι, μια φορά ακίνητος για ώρες, έμοιαζε ψεύτικος. Ο Δαρείος ζούσε με το αφεντικό του, τον κύριο Τίτο, που ήταν διαιτολόγος. Κάθε πρωί τρώγανε το ίδιο πρωινό. Ο Δαρείος τηγανιτό αυγό, ο Τίτος βραστό. Ο Δαρείος γάλα, ο Τίτος πορτοκαλάδα. Ψωμί με μέλι και οι δύο. Τη Δευτέρα ο κύριος Τίτος μαζί με τον Δαρείο πηγαίνανε για ψώνια στη Λαϊκή. Σταματούσανε πρώτα στα πορτοκάλια. Ο κύριος Τίτος αγόραζε 7, ένα για κάθε μέρα της εβδομάδας. Μετά πήγαιναν στις πατάτες, στα κρεμμύδια, στις ντομάτες, στα μαρούλια, στα καρότα, στα σέλινα, στις αγκινάρες, στις μελιτζάνες, στα κολοκύθια, μπρόκολα και κουνουπίδια. Μετά στα φρούτα, μήλα, χλάδια, σταφύλια. Η Τρίτη ήταν η καλύτερη μέρα, η μέρα για ψάρι. Αγοράζουν μπακαλιάρο για βραστό, γόπες για τηγάνισμα, χταποδάκι για μεζέ και όταν έχει γάβρο ή μαρίδες ή σαρδέλες. Ο Τίτος καθαρίζει τα ψάρια και φτιάχνει σαλάτα. Ο Δαρείος σκέφτεται, τι να την κάνεις τη σαλάτα όταν μου σχοβολάει το ψάρι? Εγώ, αν ήταν στο χέρι μου, θα έτρωγα μαρίδες για πρωινό, γαρίδες στις 10, γόπες για μεσημεριανό, με σαρδέλες για γλυκό και το βράδυ μπακαλιάρο. Μωρέ, τι ήθελα να μπλέξω με διαιτολόγο. Αν δεν φας σαλάτα, θα χάσεις τη γούνα σου, μου λέει ο Τίτος. Προτιμώ να πίνω βιταμίνες χάπια. Την Τετάρτη έχει φακές. Δεν του αρέσουν πολύ του Δαρείου. Βγαίνουν πάλι για άλλα ψώνια. Φρέσκο ζεστό ψωμί, γιαούρτια, γάλα και τυρί. Ο φούρνος μυρίζει από μακριά. Εκτός από τις φρατζόλες και τα καρβέλια τα φουσκωτά, έχει τσουρέκια, μουστοπούλουρα και παξιμάκια. Και κάτι άλλο. Μια άσπρη γάτα κάτω από το ταμείο, η αγαπημένη του Δαρείου. Τη λένε Τασία και θέλει να την παντρευτεί, κι ας είναι λίγο παχουλή από τα πολλά ψωμιά που τρώω. Την Πέμπτη το μεσημέρι έχει φασολάκια λαδερά με κόκκινη σάλτσα. Ο Δαρείος βουτάει το ψωμί του. «Όχι τόσο ψωμί, Δαρείε, θα γίνει σαν τη χοντροτασία», λέει ο Τίτος. Την Παρασκευή πάνε στο χασάπι, γιατί την Κυριακή έχει ψητό με πατάτες στο φούρνο και σαλάτα βέβαια. Στο χασάπι αγοράζουν όμως και κοτόπουλο, γιατί θα κάνουνε κοτόπουλο με μπάμιες σήμερα. Αχ, ούτε και θέλει να το δει ο Δαρείος. Δεν έχει κάτι με το κοτόπουλο, με τις μπάμιες έχει, δεν του αρέσουν καθόλου. Πρέπει να μάθεις να τρως λίγο απ' όλα, αλλιώς κάτι θα σου λείπει. Θα αρρωστήσεις και μετά έχει χάπια και ενέσεις. Τότε γιατί δεν κάνει να φάω γαριδάκια, τσίπς και σοκολάτες από το περίπτερο? Γιατί να μην πάω κι εγώ σαν γάτος στα σκουπίδια? Σκέφτεται ο Δαρείος. Το Σάββατο το βράδυ έχει γλέντι. Χορεύουνε, παίζουνε λαγούτο, πίνουνε λίγο κρασάκι με μεζέ ελιές
τυράκι, αγκουράκι και κεφτεδάκι. Την Κυριακή, αφού περπατήσουν στο βουνό, το μεσημέρι θα φάνε το ψητό και το βράδυ ο Τίτος πάει στο κινηματογράφο. Ο Δαρείος βλέπει τηλεόραση. Καμιά φορά ανεβαίνει στο πρεβάζι του παραθύρου και χαζεύει έξω τη νυχτερινή ζωή των άλλων γάτων. Εκεί γύρω από τις σακούλες με τα σκουπίδια είναι όλοι μαζεμένοι. Ένας μικρούλης τρώει τσίπς και ένας ψωριάρης βρήκε μια πάστα μισοφαγωμένη. Αυτή είναι ζωή, γεμάτη περιπέτειες, λέει μέσα του ο Δαρείος. Τη Δευτέρα που μας ήρθε, ο Τίτος πήγε ταξίδι και ο Δαρείος, χωρίς καθόλου να διστάσει, αποφάσισε να φάει έξω. Βγήκε από την τρύπα στη σκάλα του φωταγωγού και από εκεί στο δρόμο. Βρήκε τους άλλους γάτους. «Κάντε πέρα», είπε. «Αυτά είναι σκουπίδια από το σπίτι μου. Εσύ να κάνεις πέρα». Και χράτς του φέρνει μια μπουνιά στα μούτρα. Χράτς του έδωσε και ο Δαρείος άλλη μία και κυλιστήκανε στα χώματα. Ο Δαρείος βγήκε νικητής εξαιτίας της καλής του διατροφής. «Καλέ, πώς είσαι έτσι δυνατός? Και εμείς νομίζαμε ότι σπιτόγατη είναι μαμόθρεφτα». «Είναι απλό», λέει ο Δαρείος. «Σωστή διατροφή». Τρεις μέρες έμεινε έξω ο Δαρείος. Γνωρίστηκε με τον περιπτερά και έφαγε γαριδάκια, σοκολάτες. Κοιμήθηκε κάτω από σταματημένα αυτοκίνητα και η γούνα του γέμισε λάδια. Μια μέρα, εκεί που έτρωγε μια πάστα, σκέτο πάχος από κρέας, μισό μπιφτέκι από κιμά και σάλτσα και μαγιονέζα με αυγά και ένα σωρό τηγανιτά, βλέπει μπροστά του την Τασία. «Καλέ, πώς είσαι έτσι βρώμικος? Καλέ, πώς πούσκωσε η κοιλιά σου?» του είπε αυτή και του γύρισε την πλάτη. Νόμιζε ότι θα σκάσει. «Ώρα να συμμαζευτώ», σκέφτηκε ο Δαρείος. «Δεν αισθάνομαι καλά». Αποχαιρέτησε την παρέα και πήγε να μπει στο σπίτι του από την τρύπα της κουζίνας. Αδύνατο. Έβαλε το κεφάλι αλλά δεν περνούσε η κοιλιά. Είχε γίνει διπλός από την τρύπα. Τώρα τι θα γίνει? Πρέπει να κάνω δίαιτα μερικές μέρες. Αλλιώς θα έρθει ο Τίτος και θα είμαι ακόμα έξω. Τώρα τι θα κάνω? Στο δρόμο δεν έχει καλό φαγητό. Έξω τρώσω ό,τι σου τύχει. Θα φάω σκουπίδια, τι να κάνω? Αλλά θα πάω στο γυμναστήριο, σκέφτηκε. Κάθε μέρα γυμναζότανε 2 ώρες, αλλά τίποτα. Έμενε το ίδιο χοντρός, ώσπου ένα βράδυ είδε φως στο παράθυρο του σπιτιού του. Πήγε από κάτω και ανιαούριζε να τον ακούσει ο Τίτος, αλλά τίποτα. Μέσα είχανε μουσική και τρώγανε μαριδίτσα. Πω να πάρει ευχή. Ήταν Τρίτη, ψάρι. Ο Δαρείος κοιμήθηκε στο χαλάκι της εισόδου περιμένοντας. Το πρωί βγαίνοντας παραλίγο να τον πατήσει ο Τίτος. «Πού ήσουνα? Πώς έχεις γίνει έτσι?» «Έλα μπρος, πάμε στο φούρνο». «Δεν αντέχω, δεν μπορώ.
Πρώτα θέλω το αυγό μου, γάλα και ψωμί με μέλι. Γάλα και ψωμί με μέλι. Εσύ πρέπει να τρως μόνο σαλάτα για να βρεις την παλιά σου φόρμα. Σε έχει πάρει 100 βόλτα. Πού είναι η ωραία γούνα? Πού είναι η κομψή σου μέση? Τι θα κάνουμε με σένα? Θα χορεύω, είπε ο Βαρύος. Θα χορεύω κάθε βράδυ και θα τρώω πρώτα σαλάτα και μετά λίγο κρέας, ψάρι, όσπρια και χόρτα. Όλα τα λαχανικά και φρούτα. Γάλα, γιαούρτι και τυρί. Κι αν πας πάρει ταξίδι, μπορεί μια τόση μικρούλα σοκολάτα.